Δήμος Πρέβεζας αλλάζει. Η νίκη όλων των δημοτών άλλαξε το Δήμο της καρδιάς μας. Με τη δική σας μαζική εντολή προχωράμε μπροστά ενωμένοι, ζώντας και προοδεύοντας το σήμερα, ξεπερνώντας την εσωστρέφεια και την τοξικότητα του χθες, έτοιμοι να ανοίξουμε τα φτερά του Δήμου να πάει ακόμα πιο ψηλά, ακόμη πιο μακριά. Είμαστε έτοιμοι για τις εκλογές, ακόμα πιο δυνατοί και ανανεωμένοι, μετρήσιμα, ενισχυμένοι και διευρυμένοι από κάθε αφετηρία. Συνεχίζουμε ως ομάδα εγγύησης το ταξίδι που μαζί ξεκινήσαμε, προς την υλοποίηση του οράματος για το Δήμο που μας αξίζει. Ο Δήμος της καρδιάς μας έχει δήμαρχο.